de formare a generațiilor de oncohematologi pediatri. Șansă de tratament în străinătate. Az, hogy a kommunista hatalom azt nagyon nem szerette, hogyha valaki a múltról beszél. A múltat végképp eltörölni, tehát a kontinuitás. Itt több generáció érkezett úgy a képzőművész szakmába, hogy nem voltak ősei, nincsenek mesterei, akkor is ugye a főiskolán volt egy ember. Nem érdekli a magyar képzőművészet kontinuitása, ami rendkívül sokrétű, nagyon sokszínű. Ott van a nagy probléma a képzőművészettel, valahol voltam a Βγήκε ο Σαρμιέτο, τη θέση πέρασε ο Στέλιος Αγγενάκης στο 34, οι υπόλοιποι παίκτες του πάγκου είναι ο Σάτβης, ο Σαγκανός και ο Καραλίτσος, Αμπού, ο Τάτος και ο Καραγκούνης, ενώ για την ομάδα της Σκότα Ξάνθης είναι ο Λιμπερόπουλος, είναι ο Σταπάκης, ο Μπούγκα, ο Έλτον, ο Μπεκαμίγκα, ο Κιντάνα, αλλά και ο Κοστούλας, τους δύο τελευταίους έτσι ουσιαστικά να είναι η έκκληση που τα ρεπορτάζ ανέφεραν ότι μάλλον θα ξεκινούσαν στο σημερινό παιχνίδι. Έτσι λοιπόν, Σύφη, να θυμίσουμε και έχουμε ένα παιχνίδι κέντρου με τον Ατρόμητο να έχει την Παναθία το χείλο. Είμαστε στις 39 εδώ στο Περιστέρι. Ατρόμητος Ξάνθης 0-0 και δεν ξέρω αν θέλεις να μας ενημερώσει τα τελικά στη δεύτερη κατηγορία της Ιταλίας. Όσο έχουμε θα τα δώσουμε. Υπάρχει εκκρεμότητα το Αλμπινολέφο Πορτογκρουάρο, είναι 1-0 λίγο πριν το τέλος. 243 άσχολοι Τσιπαντέλα 0-1 διπλό. 244 Βαρέζα Τριεστίνα 4-0 άσχολοι. 245 Μόντενα Σασουόλο 1-1 εκεί. 246 λίγο πριν το τέλος Πάντα Παπασκάρα 3-1. 247 Πιατσέντζα Αταλάντα 3-2 άσχολοι. 248 Ρατζίνα Έμπολη 0-0 χ.